Τον τελευταίο καιρό δεν έχω ανεβάσει σχεδόν κανένα βίντεο. Γιατί όμως? Η απάντηση σε αυτή την ερώτηση είναι... δεν έχω καμία απολύτως ιδέα. Εγώ είμαι σήμερα εδώ απλά για να αντιδράσω στα πιο ανόητα life hacks. Τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε? Δεν μπορεί να το μετακινήσει. Μόλις τώρα τον πήγε λίγο πιο πέρα. Τι στο καλό είδα μόλις τώρα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Πώς στο καλό νομίζω θα δουλέψει η μπρίζα που συνδέεται με ολόκληρο μηχανισμό στον τοίχο πάνω στον καναπέ σου. Δεύτερον, μπορούσες πανεύκολα να μετακινήσεις τον καναπέ. Απλά δεν το έκανες. Ωραία, πες ότι βαριόσουνα. Που για να το πεις αυτό, δικαιολογημένη δεν είσαι. Είναι 3 δευτερόλεπτα. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ πιο γρήγορο και εύκολο από ό,τι έκανες. Να σηκωθείς, να βρεις κατσαβίδια, να βάλεις την πρίζα. Δεν θυμάμαι κι εγώ τι έκανε. Ελπίζω το επόμενο να είναι πιο έξυπνο. Ρε, δεν ξαναμιλάω. Τι στο καλό, τι έκανε ο τύπος? Ο μπρο έχει βάλει οδοντόκρεμα στο μαλλί. Και αν είχε βάλει μόνο οδοντόκρεμα, να έλεγα εντάξει, ό,τι να είναι, δεν χρησιμεύει πουθενά. Έβαλα και λεμόνι για να γίνει καλύτερο το πράγμα. Και μετά στο τέλος λέει makes hair shiny. Πως στα ελληνικά σημαίνει κάνει γυαλιστερό μαλλί. Όχι μόνο γυαλιστερό μαλλί δεν κάνει καν μαλλί. Σου βγάζει το μαλλί κιόλας. Ο τύπος τη μέρα που το έκανε πες να ήταν έχω το καλύτερο μαλλί. Και την επόμενη μέρα να ήταν δεν έχω καν μαλλί. Τι να πω? Πάμε στο επόμενο, δεν ξέρω, φοβάμαι. Τόσο απλά. Και μετά τρώει την μπανανίτσα της ήσυχη με ένα σπασμένο πιάτο μπροστά της. Αυτό όμως όταν το δει η μάνα της να πει αντίο στη ζωή. Επόμενο. Τι στο καλό είναι αυτό? Έτσι και ζητείς κανείς part 2. Πρώτον, πώς το έβαλες μέσα και μετά δεν χωράει να βγει? Δεύτερον, την πένσα, τι θέλεις? Τι στο καλό τι θέλεις? Απλά σπάς το έτσι όπως είναι. Δεν μπορώ να δω, αλλά θα μου καούν τα μάτια, ξέρω. Εσύ κάνε subscribe για ό,τι είδα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, που δεν θα είναι με life hacks. Το ξεκαθαρίζω από τώρα, εντάξει?